Ακούσαμε και τους χορηγούς εκπομπής, τους οποίους ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη, και σε αυτό το σημείο να σας παρουσιάσω τους σημερινούς μου καλεσμένους. Μαζί μας είναι ένα νέο παιδί που ξεκινάει τώρα, ο Χρήστος Ακριτίδης. Χρήστο, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Τριανταφυλλίδη. Καλησπέρα στους φίλους ακροατές εντός και εκτός Ελλάδος, είτε μέσω ραδιοφώνου είτε μέσω διαδικτύου. Σήμερα πραγματικά εκπληρώνεται ένα παιδικό μου όνειρο και μια παιδική μου επιθυμία να είμαι κι εγώ επιτέλους κάποια στιγμή καλεσμένος αυτής της υπέροχης εκπομπής σας, αν και έχω κάποιες ενστάσεις. Απορώ, κύριε Τριανταφυλλίδη. Τις ακούω. Απορώ πού πάτε και βρίσκετε αυτούς τους ξεχασμένους, τους πεθαμένους, και είμαστε κι εμείς εδώ, το νέο αίμα. Έχουμε φρέσκες ιδέες να σας προτείνουμε. Μα γι' αυτό σας έφερα και στην εκπομπή μου, κύριε. Και όπως ξέρετε, η παράδοση εξελίσσεται και η μουσική δεν έχει σύνορα. Λοιπόν, κοίτα, μόνο και μόνο από τη φωνή σου καταλαβαίνουν ο κόσμος ότι δεν είσαι νέο ανερχόμενο ταλέντο. Χρήστο, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Να παρουσιάσουμε και τους άλλους καλεσμένους μας. Μαζί μας είναι ο Γιάννης ο Σανίδης. Γιάννη, καλησπέρα και σε σένα. Καλησπέρα. Ο Χρήστος ο Παυλίδης, ο οποίος ταξίδεψε από τη Γερμανία. Ο Φρανσουά, όπως το λέει ο Γιάννης ο Σανίδης. Μόνο και μόνο για την εκπομπή. Γεια σας, γεια σας. Και ο νεαρός ο Δημήτρης ο Ακριτίδης, ο οποίος είναι η αιτία που ήρθε σήμερα εδώ στην εκπομπή. Αν δεν ήταν ο γιος σου για να έρχεσαι εδώ να τον επισκέπτεσαι, σιγά να μην ερχόσου τώρα από το Μεσόβουνο εδώ στην εκπομπή μας. Να είναι καλά ο Χρήστος που μας κάνει την τιμή και είναι σήμερα εδώ, και ένα μεγάλο ευχαριστώ τον Γιάννη το Σανίδη, τον διαχρονικό φίλο, και τον Λιράρη με την ταπεινότητα που τον διακρίνει και με όλες αυτές τις αξίες και αρετές που κουβαλάει. Έτσι ακριβώς όπως τα είπες, είναι, Χρήστο. Χρήστο, δεν θα πούμε πολλά, δεν θα συζητήσουμε πολλά, γιατί ο Γιάννης δεν με αφήνει να κάνουμε συζήτηση, γιατί λέει θα μακρηγορήσουμε και δεν θα παίξουμε καθόλου. Το μόνο που θέλω να σε ρωτήσω είναι αυτό που ξεκίνησε, συνεχίζεται με τις λέξεις ποντιακές στα τραγούδια. Βεβαίως. Τα μαθήματα ποντιακής διαλέκτου, τα μαθήματα μάλλον του τμήματος εκμάθησης ποντιακού τραγουδιού, με απότερο σκοπό την σωστή απόδοση των λέξεων της ποντιακής διαλέκτου, συνεχίζονται. Απλά όπως όλα αυτό το καιρό είναι σε κρίση, αντιμετωπίζουμε και εμείς τα προβλήματα. Αλλά Χρήστο, έρχονται παιδιά εκεί, μαθαίνουν, έτσι. Όχι μόνο παιδιά, και μεγάλοι. Όχι μόνο οι μη επαγγελματίες, όχι αρχάροι, αλλά και επαγγελματίες. Ξέρεις, δεν έχω ακούσει από άλλο σύλλογο εδώ στη Θεσσαλονίκη όπου να υπάρχει τέτοιο τμήμα εκμάθησης ποντιακών λέξεων. Είναι πρωτότυπος, ή ποντιακής γλώσσας. Ναι, είναι πρωτότυπος μέθοδος. Έχει ξεκινήσει πριν από 6-7 χρόνια από τον Σύλλογο Ποντίων Κρίας Βρύσης. Ναι. Και δυστυχώς γίνεται μόνο από μένα. Θέλει μεγάλο κόπο όμως για να συλλέξει υλικό. Κοίτα, αυτό το λέω καθημερινά εγώ μέσα από τις εκπομπές, ότι πρέπει όλοι οι σύλλογοι να διαθέσουν έστω και μισή ώρα για να μπορούν τα παιδιά τα οποία μαθαίνουν όχι μόνο χώρους και τέτοια, πρέπει να μάθουν και τη γλώσσα, γιατί πολλά από αυτά τα παιδιά ασχολούνται με τη λύρα και το τραγούδι, έτσι. Να μπορούν να βγαίνουν να τραγουδάνε σωστά τις λέξεις, αλλά πρώτα να καταλαβαίνουν τι σημαίνουν οι λέξεις. Ναι, και όπως εγώ λέω, έχουμε τόσους λιράριδες και τόσα τμήματα λύρας. Αυτοί οι τραγουδιστές δεν θα έχουνε? Πώς θα τα μιλάνε τα ποντιακά? Δηλαδή, ας πούμε, σήμερα ακούω λέξεις τις οποίες... Εγώ να δεις τι ακούω εδώ σε εκπομπές που φέρνουν παιδιά νέα, τα οποία δεν γνωρίζουν τις λέξεις. Το θέμα είναι πολύ μεγάλο, θέλει πολλή συζήτηση, και λοιπόν, όταν λέμε θέλει πολλή συζήτηση, δεν εννοούμε θέλει πολλή συζήτηση για να αποφύγουμε. Όντως θέλει πολλή συζήτηση, γιατί το πρόβλημα δεν είναι μόνο σε μία μερίδα. Το πρόβλημα είναι και σε εμάς τους επαγγελματίες και στις προηγούμενες γενιές που δεν φροντίσανε αυτό το. Και το πρόβλημα είναι και στους νέους που δεν ψάχνονται, και επειδή το ακούσανε από τον Παύλο τον Τριανταφυλλίδη, τον Χρυστοακριτίδη, το θεωρούν δεδομένο. Το άκουσα έτσι από τη δισκογραφία. Ναι, λέω, είναι δυνατόν, λέω, αυτή τη λέξη τώρα να άρχισε το. Τώρα θα σε φέρω παράδειγμα, θα γελάσει. Όχι, ονόματα δεν λέμε. Για πατέρα, εσύ εδέκες με το σόν την Αρμενία. Ναι. Δεν είναι ούτε Αρμενία, ούτε Κίνα, ούτε Αθήνα. Έτσι. Έχω έναν φάκελο στον οποίο έχω εκεί μέσα καταχωρημένες ακόμα και τις δισκογραφίες οι οποίες έχουν λάθη. Για να καταλάβεις αυτό. Και η δισκογραφία. Βέβαια. Αυτά. Λοιπόν, να το κλείσουμε εδώ πέρα, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο, Χρήστο.
είναι οι ευχές, είναι ο κόσμος τέτοιος σήμερα. Τους ευχαριστούμε πολύ που στηρίζουν το ραδιόφωνο μας. Ο Γιάννης έχει και άλλη εμφάνιση, έτσι. Α, έχουμε μετά και άλλη εμφάνιση. Λοιπόν, για εσάς που θέλετε να επικοινωνήσετε με την εκπομπή, 23 10 608 400 και 608 600 τα τηλεφωνικά μας νούμερα, radio@critistopundu.gr για τους φίλους διαδικτύου που θέλετε να στείλετε κάποιο email. Η όμορφη κοπέλα που είναι απέναντί μας και διαχειρίζεται τον ήχο, πώς λέγεται? Δεν είναι μόνο διαχειρίστρια του ήχου, την έχω κάνει και καφετζού, είναι την ένα. Το γλυκύτατο το κορίτσι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, Γιάννη. και το μάτες δε κρούνε. Αρνό που με άρλαν ευκήσεν και το μάτες δε κρούνε. Θα χαλάν στο μάτωπα σου και με προστατερούνε. Θα χαλάν στο μάτωπα σου και με προστατερούνε. Από τα μακρεύγεν, αχ γίνε με μπορώ να ήξερα, σε από τα μακρεύγεν. Τροϊολίκον, πίσαντε τσα στο μικρικον, πόσα βράδα σε μόνα, σε μεναν το μικρικον. Αχ και πόσα βράδα σε μόνα, σε μεναν το μικρικον. Τεμόνι καρδέ, καρδέ, τεσόνε
με γαπνίκατο φαρμάκο σου μαμπόμα κράκανης πάμε γρήκατο φαρμάκο σου μαμπόμα κράκανης πάμε γρήκατο τροϊολίκον της αντέτσας στο μικρικόν πόσα βράδα σε μόνα σε σήμαιναν το μικρικ αχ και πόσα βράδα σε μόνα σε σήμαιναν το μικρικόν. Γεια σου Παύλε. Και στείλω μεν το μάγγελο πως γιάρ να σε γελερωμένον μα την Παναγία λέγω αχ να σε γελερωμένον μα την Παναγία λέγω. Και σπογγίζω τα νεκρόπα μου γιάρ και στείλω σαπλημένο μα την Παναγία λέω στείλω σαν το πλημμένο μα την Παναγία λέω. Γουρμπάς ο παίξιμος Γιαννάκης Ανίδη. Με πουλο πομαρίς με μαϊεμπένον ρίς με παϊεμπένον εμαέψες με πουλο πομαρίς με μαϊεμπένον ρίς με παϊεμπένον ανάμεσα σαν παλοπασαρίς με συμπλεγμένον ρίς με συμπλεγμένον ανάμεσα σαν μαλοπασαρίς με συμπλεγμένον ρίς με συμπλεγμένον. Εμάιεψες με πουλοπόδια σου φάινε κοπά για σου φάινε κοπά. Εμάιεψες με πουλοπόδια σου φάινε κοπά για σου φάινε κοπά. Λίγο πόντε στερούνε με γκαιτές σαν το μάτωπα
και σαν το μάτωπα λιωμόντες θερούνε με και σαν το μάτωπα και σαν το μάτωπα. Ανάθεμα κύλεγω και ένα ανάθεμα κύλεγω. Όχι να ανάθεμα, ανάθεμα κύλεγω και ένα ανάθεμα κύλεγω. Όχι το στόμα να ξέρενε γιατί σε εγκαταλέω, γιατί σε εγκαταλέω. Και το στόμα να ξέρενε γιατί σε εγκαταλέω και γιατί σε εγκαταλέω. Πάτο και τέλεφεν και μη πάτο και τέλεφεν. 2 και 2 4 πάτο και τέλεφεν και μη πάτο και τέλεφεν. Φίτσαν το κόρτσοπο σου γιατί μενε γενεθεν και γιατί μενε γενεθεν. Φίτσαν το κόρτσοπο σου γιατί μενε γενεθεν και γιατί μενε γενεθεν. Sarpay kerde gördası Tikemen çeşim tutuk Sarpay kerde gördası Tikaladar tanıktas manna kubus kimas Tikaladar tanıktas manna kubus kimas Kalandars Kaliforniya Korrelas filosemiya Kalandars Kaliforniya Korrelas filosemiya Kalandars kenneonetos Kortha birusın ufetos Kalandars kenneonetos Kortha birusın ufetos Kemençem kokimelon tutuk sarimelian kemençem kokimelon tutuk sarimelian Takurtsupa bullaga punnim mentunen drobian Takurtsupa bullaga punnim mentunen drobian Kalandars Kaliforniya Korrelas filosemiya Kalandars Kaliforniya Korrelas filosemiya Kalandars kenneonetos Kortha birusın ufetos Kalandars kenneonetos Kortha birusın ufetos Yanaki grupatsına inomen Γιάννη, πρέπει να πάμε στις διαφημίσεις. Καλό ήταν να συνεχίσουμε, αλλά δεν φτάμε. Είναι οι μέρες τέτοιες. Πάμε στις διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο.
Και μετά τα απαραίτητα διαφημιστικά μηνύματα και αφού ακούσαμε και τους χορηγούς, τους οποίους ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη, συνεχίζουμε. Για εσάς που ήρθατε τώρα στην παρέα μας, ακούτε το ράδιο Ακρίτες στους 102,3 MHz στα FM. Είναι η εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη με τον Παύλο Τριανταφυλλίδη στην επιμέλεια και παρουσίαση, στη ρυθμίση του ήχου η Νέα Κασμένη. Κάθε Τρίτη η εκπομπή μας αναμεταδίδεται στην Αθήνα από το Κρήτη FM στους 87,5 MHz, στην Κρήτη από το Χανιά FM στους 98,9 MHz και στην Αυστραλία από το ράδιο Γέφυρα Σίδνεϊ. Μαζί μας σήμερα είναι ο Χρήστος Ακριτίδης και ο Γιάννης ο Σανίδης, ο Χρήστος ο Παυλίδης και ο Δημήτρης ο Ακριτίδης. Ο Κώστας ο Ψαθάς, έχετε πολλούς χαιρετισμούς από τον Κώστα τον Ψαθά, υπεράνω όλων η παράδοση από το Κορδελιό. Ας είναι καλά. Ο Χρήστος από τον Εύωσμο για τους γονείς του, τα αδέρφια του, για τον ξάδερφό του τον Γιώργο και για τον Χρήστο τον Ακριτίδη. Αυτά τα παιδιά είναι ένας ο Μεσόβουνο. Ο Κωνσταντινίδης, ο Χρήστος από τον Εύωσμο. Η κυρία Ελένα από Τούμπα, πολλούς χαιρετισμούς. Από το Σάββατο Τζενεκίδη, πολλούς χαιρετισμούς. Γεια σου, Σαβούλη. Από το Δημήτρη τον Τενοκίδη, ο οποίος λέει του λείπεις, Χρήστο. Κανόνισε να πας εκεί. Όχι, πρώτα θα σε χορτάσουμε εδώ και μετά θα σε στείλουμε εκεί. Στη Γιώτα την Καραγιαννίδου να στείλουμε την καλησπέρα μας και πολλούς χαιρετισμούς. Στο Γιάννη τον Ιτζέ, στο Βάιμπλικεν, στον Τάσο τον Εμιριτζίτη στην Κατερίνη, στον Κώστα τον Παπαγιαννίδη, τα παιδιά εκεί στην Πονταλουμίν, στο Πέραμα στην Αθήνα. Να έρθουμε και στους υπόλοιπους φίλους, στον Εθήμη τον Κολασίδη στον Εύωσμο, στην Κούλα την Ηλιάδου στο Κιλκής, στον Κοσμίδη τον Κωστίκα στη Φραγκφούρτη στη Γερμανία, στο Γιάννη τον Δημητριάδη στο Τρόισντορφ, στην Ξαντινίδου τη Σοφία στη Στροχόλμη στη Σουηδία, στην Ελένη τη Γιαννουχαλίδου, στη Μαρία τη Μουρατίδη στην Αθήνα, στον Κώστα τον Καλούση, τον καλλιτέχνη μας, στον Σάκη τον Αυγητίδη στην Κομωτινή, τον Χρήστο τον Γεωργιάδη στο Παλιό Αγιονέρη, στο φίλο μας τον Τριαντάφυλλο, στην Άντια την Κοσμήτου στη Δράμα, στον Αλέξανδρο τον Μυριούνη στην Αθήνα, στον Ρούλη τον Λαμπριανίδη στη Στροχόλμη και στον Γιώργο τον Τζιφτελίδη στην Αναγέννηση Σερών. Ας είναι καλά όλα τα παιδιά και να έχουν καλές γιορτές. Χρήστο, πάμε να συνεχίσουμε έτσι όπως ξεκινήσαμε, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο, δυστυχώς.
εξεβέν στην Ανατολή και να λένε κι άλλο εξεβέν σωτεύε πούιν. Να λένε κι άλλο εξεβέν σαρμάλου το χαν και να λένε κι άλλο εξεβέν σοκάρα καπαγιάρ. Σοφίτσα μεξ με βγαίνεις και μη φαίνεσαι και νελεπνέσαι και τα στρέα και μ' αρένεσαι. Νελεψε και ο ήλιον και νηλιένεσαι και νελεψε και ο φέγγον και δίλενεσαι γιάρ. Και που ήσεν και κυφαινέσεν, και το μάτιν και να ράεψεν. Και που ήσεν και κυφαινέσεν, και το μάτιν και να ράεψεν. Και ντε μόρφα γεννιεύσεν και να το μαύρον το λεξέξ και ντε μόρφα γεννιεύσεν. Και το μαύρο ντόλετσεξ αι να ειδόδες χαμηλάει και να το και το μαύρο ντόλετσεξ αι να ειδόδες χαμηλάει. Πασχίτεν να συνεντροπείς να στον έξερς και πολλάει και πασχίτε να συνεντροπείς και να σον εξέρτς και πολλάει. Και εγώ να οικοζήσεις να θέμα και να εγώ να οικοζήσεις. Και καλείο με τα σερόπες και να ανοίξουν το ταφύσι. Καλείο με τα σερόπες και να ανοίξουν το ταφύσι.
yar inan gelendik şazne yar oh gelesin belepnen tomate esin belepnen tomate kamiyan kini stasnen yar kamiyan kini stasnen yar oh nesin belepnen tomate esin belepnen tomate kamiyan kini stasnen yar kamiyan kini stasnen yar yar denamonta haşhaşa yar gönülsün belep ta hulat ha esin belep ta hulat ha kruy bidelen daraşa yar kruy bidelen daraşa yar oh gönülsün belep ta hulat ha esin belep ta hulat ha kruy bidelen daraşa yar kruy bidelen daraşa yar. Πολλά έμορφα. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Και μετά τα διαφημιστικά μηνύματα, και αφού ακούσαμε και τους χορηγούς, τους οποίους ευχαριστώ πολύ για τη στήριξη, συνεχίζουμε. Μουσική συντροφιά σας κρατάει το ράδιο Ακρίτης. Ακούτε την εκπομπή Ποντιακή Αντίλαλη. Παύλος Τριανταφυλλίδης στο μικρόφωνο. Νένα Κασμένη τεχνική υποστήριξη. Κάθε Τρίτη μας ακούτε στην Αθήνα από το Crete FM στους 87,5 MHz, στην Κρήτη από το Χανιά FM στους 98,9 MHz και στην Αυστραλία από το ράδιο Γέφυρα Σίδνεϊ. Πολλούς χαιρετισμούς έχετε από τη θεία την Ευλαμπία την Νικολαίδου από την Άουσα. Να είναι καλά η θεία Ευλαμπία. Ο Γιώργος ο Γεωργιάτης λέει χαιρετία στον Άνθιμο. Καλή του ώρα εκεί που είναι ο άνθρωπος, να είναι καλά. Πολλούς χαιρετισμούς να στείλουμε στην Κατίνα του Νικολαίδη, εκεί στο φίλο μας το Μάκη, όλη τη μεγάλη παρέα που μας ακούνε εκεί, στον Ζήφτο Λεβί στο Ισραήλ και στα παιδιά στο ράδιο Ήλιος, στη Θεοδόρα την Κεσίδου στη Γερμανία. Η Γιώτα η Καραγιαννίδου θέλει να την αφιερώσουμε, λέει, ένα τραγούδι. Γεια σου Γιώτα, εκεί στα μακρά στα ξένα. Την καλησπέρα έχει μας. τίποτε για μας? Θα έρθει η σειρά σου, έρχεται σιγά σιγά. Στην Κωνσταντίνα στον Εύωσμο πολλούς χαιρετισμούς, το Στέλιο στην Τολεμαΐδα, στην Ταβέρνα Μεϊντάνη στην Βιβέρεια, η Ξαντινίδου Σοφία από τη Στροχόλμη Σουηδίας για το γιο της τον Άγγελο. Πολλά χαιρετία στο καλλιτέχνη μας, το Φάνη τον Κουρουκλίδη. Στη Μαρία τη Μουρατίδη στην Αθήνα, στον Δημήτριο τον Τζελαγκερίδη στην Αθήνα, στην Πόπινα Μαραντίδου στο Ελευθέριο Κορδελιό και στον Τάσο τον Θοδωρίδη στην Πολύχνη. Είμαστε έτοιμοι να πάμε να συνεχίσουμε, Χρήστο. Για εσάς που θέλετε να επικοινωνήσετε, 23 10 600 8400 και 600 8600 τα τηλεφωνικά μας νούμερα. Σαψιμόν παρέσεβα
και τι δεν και λογαρίασα και σαν ψημόν παέσεβα το βαΐον και σο καθέν το χωριόν και σ' ονομάς όνομα νεύρα και σ' ποϊσκάλο καλιόν και σ' ονομάς όνομα νεύρα και σ' ποϊσκάλο καλιόν. Ψημσέσενε χαρτσάτο και να σέρετε κορτσοπον και την ψημσέσενε χαρτσάτο και να σέρετε κορτσοπον και νεσί φάρμακε ποτσέσα και τεριμόν το καρδοπον και νεσί φάρμακ και νε ποτσέσα αχ και τε μόνο το καρδοπον το βαΐον και σο καθένα το χωριόν και σ' ονομάς όνομα νεύρα και σ' ποϊσκάλο καλιόν και σ' ονομάς όνομα νεύρα και σ' ποϊσκάλο καλιόν. Το καραπορούν τριν τριν τα φιά και τσολγερίμον το καραπορούν τριν τριν τα φιά και να ανοίξτεν και τερεστάτα νολαγάρσλι παιδιά και να ανοίξτεν και τερεστάτα νολαγάρσλι παιδιά και να δαν ακούς κλαψιμάτα και νεκι μυρολογίας και σοκάρς και σαρικάμις βαρκισμάτα λαλίας και σοκάρς και σαρικάμις βαρκισμάτα λαλίας. Στο πεζίρι καγιάτσιτ είχε η τσάκι κιολέ και το καρστό πεζίρι καγιάτσιτ είχε η τσάκι κιολέ και να τα νεφέγαν τεμέτερ και πεμνάν πάσταν τσολέ και να τα νεφέγαν τεμέτερ και πεμνάν πάσταν τσολέ και να δαν ακούς κλαψιμάτα και νεκι μυρολογίας και σοκάρς και σαρικάμις βαρκισμάτα λαλίας και σοκάρς και σαρικάμις βαρκισμάτα λαλίας.
ορφανίγα και να σογγίρικιασιν μάναν και να σογγίρικιασιν μάναν βάει να σογγίρικιασιν μάναν. Ορφανία ετυλίεν και η ορφανία ετυλίεν και σιγούλαμα μον ραμάν και σιγούλαμα μον ραμάν βάει σιγούλαμα μον ραμάν. Και εν ορφάνων ανθρώπων και εν ορφάνων ανθρώπων και εκεί ξέρτο με κατήρνατ και εκεί ξέρτο με κατήρνατ βάει εκεί ξέρτο με κατήρνατ. Και να ηλίε εκείνο να μπει χαν και να ηλίε εκείνο να μπει χαν και να από μικρός τον κυρνάτ και να από μικρός τον κυρνάτ πάει από μικρός τον κυρνάτ. Και εγώ είμαι σαν σοφίταν μαμενίλια βάει και το μαμενίλια και θα τραγωδώ και ντρεπούμεν σαν ξένα τα χωρία βάει σαν ξένα τα χωρία. Και σ' άλλη σοφή σε έναν κορίτσε χαρτσά την καρδία βάει και ναι χαρτσά την καρδία. Και τα νυχτά σόντες τραγωδώ να τα ακούει την λαλία βάει και να τα ακούει την λαλία. Να μου σασουρεμένον
Αναλοπάς πέντα πλέχτα να πιέσουν καρδέμ κίντα άρνημα κατά ρούματα ζευγαρέ φίδε γίνταν άρνημα κατά ρούματα ζευγαρέ φίδε γίνταν αχ φταγώ γιατί σέναν το βαέν με τεμέναν και γιατί σε βουλοπον πόνι το τσιγαροπον όχι και γιατί σε βουλοπον πόνι το τσιγαροπον. Εσύ τη Θεού το λουλούδ δεν πάθες και μ' άρεθες Θεού χαράς είτε στέκες άλλο και καλά τσεφτές Θεού χαράς είτε στέκες άλλο και καλά τσεφτές αχ φταγώ γιατί σένα το βαέν με τεμέναν και γιατί σε μπουλοπον πόνι το τσιγαροπον όχι και γιατί σε μπουλοπον πόνι το τσιγαροπον. Και να πάω κι ο πιστεύω ταρνοπό μ' αναμένω ταρνοπό μ' αναμένω νελά Τάρνη με θερί θα φεύγουν όντες απειδεύουν όντες απειδεύουν νελά θα πηδεύαινω τώρα καν και παίζω το γαβάλι με λανέλα και παίζω το γαβάλι μου τον νόμος. Ασυσεύδας ροστέσα, ασυσεύδας ροστέσα άσχεμον εν το χάλι με το χάλι άσχεμον εν το χάλι με λανέλα πρόσωπος και φωτάζω το καρδόπος κι ο φεγγονόντες πηδεύεν έπαρμες εγκαλιόπος κι ο φεγγονόντες πηδεύεν έπαρμες εγκαλιόπος. Σιγά ήτανε, άκι με καχωρίσες εν τα νύχτα σιγιαβάνε, άκι με καχωρίσες εν τα νύχτα σιγιαβάνε. Μπράβο. Θα μας ξαναφέρετε κύριε Παύλε. Κάτι κάνετε, κάτι φτάτε. Την άλλη φορά θα σας ξαναφέρω πάλι, αλλά θα δούμε τι ώρα θα σας φέρω, γιατί με εσάς τους δύο δεν είναι να παίζουμε για 2 ώρες, είναι να παίζουμε για πολλές ώρες, Χρήστο. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Παύλε. Να είστε καλά, μικρέ. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Και μετά τα διαφημιστικά μηνύματα, και αφού ακούσαμε και τους χορηγούς, περνάμε στο τελευταίο μέρος της εκπομπής μας.
Από τη Θεσσαλονίκη για όλο τον κόσμο είναι το ράδιο Ακρίτες. Ακούτε την εκπομπή Ποντιακή Αντιλέλη με τον Παύλο Τριανταφυλλίδη στην επιμέλεια και παρουσίαση στη ρύθμιση του ήχου η Νένα Κασμένη. Κάθε Τρίτη μας ακούτε στην Αθήνα από το Κρήτη FM στους 88,5 MHz, στην Κρήτη από το Χανιά FM στους 98,9 MHz και στην Αυστραλία από το ράδιο Γέφυρα Σίδνεϊ. Ο Νίκος ο Κουρουκλίδης από το Βερολίνο. Πολλούς χαιρετισμούς εδώ στην παρέα. Τα συγχαρητήρια από τον Τάκη τον Κουγιουμτζίδη. Πολλούς χαιρετισμούς να στείλουμε στον Γιώργο Τραπεζονίδη στις Ικές, στο φίλο μας τον Τριαντάφυλλο του Παναγιωτίδη, στη Βασιλική τη Σημεωνίδου στην Ουτρέχτη στην Ολλανδία, στην Πόπη την Καπετάνιο στην Πτολεμαΐδα, στην Άντια στο Λευθέριο Κορδελιό, στην Άννα την Παπαδοπούλου στη Ρώμη στην Ιταλία, στο φίλο μας τον Γιάννη στην Καλαμαριά, στην Ρούλα την Ιωσήφιδου στην Αθήνα, ο κύριος Φώτης από το Johannesburg, τα συγχαρητήριά του και πολλούς χαιρετισμούς. Ο Λάζαρος ο Μαυρόπουλος από Όφα Ρωσίας, -35 παρακαλώ εκεί. Πολλούς χαιρετισμούς και συγχαρητήρια. Να είναι καλά όλοι τους και τους ευχαριστούμε για την επικοινωνία που είχαν μαζί μας. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε, Χρήστο. Μας μένουν 15 λεπτά ακριβώς. Πολλούς χαιρετισμούς στον Γιώργο του Τοκαθλίδη στην Καστοριά. Sanean, Sovernio Merean, Tarnoboma Sikremica, Mirismanu Shakian, Tarnoboma Sikremica, Miris Dranda Filian. Γεια σου Χρήστο. Κρέμιτσα Παύλα Μεσόμου, έτσι. Δεν ξέρω. Να μην μπερδέψουμε και το σπίτι μας, έτσι. Για τα γάπα κι η μανάθη κι θέλει
Εγώ αγάπω και τα αγάπα κι η μάνα θεκή θέλει. Φάρμακοσον τη μάνα σου κάνσια με το μέλι. Φάρμακοσον τη μάνα σου κάνσια με το μέλι. Απασίγκα στα νέα, σοβερμίο μερέα. Τάρνη μάσο με σοβουνόν, μύρις τράντα φιλέαν. Τάρνη μάσο με σοβουνόν, μύρις μάνους ακέαν. Ξεκινάμε. Σκένο κυρίες γιαρ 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 κι θέλεσαι καινή μάνα σκένο κυρίες γιαρ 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 κι θέλεσαι φύγον και λαμέτε με να ξάει με ντρεπέσαι φύγον και λαμέτε με να ξάει με ντρεπέσαι αμάν αμάγκορ απάνι σε χωρ αι στο σπίτο πως άμε και λατάν αλίας φορ στο σπίτο πως άμε και λατήρουν πασχάς φορ. Σε σκουλαριά γιαρ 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 και Χρυσοσταύρον θα πέρωσε σκουλαριά γιαρ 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 και Χρυσοσταύρον και φίστανε εμένα νέοι στον παλάλον και φίστανε εμένα νέοι στον παλάλον αμάν αμάγκορ απάνι σε χωρ στο σπίτο πως άμε και λατάν αλίας φορ στο σπίτο πως άμε και λατάν αλίας φορ. Ψήκαμ την πόδαν το πάτης, άρνη ψήκαμ την πόδαν το πάτης, τεχνάρις θα βαθύνω, τεχνάρις πουλήν θα βαθύνω. Εγώ μου δε πουλήν παρχαρί νερό, εγώ μου δε πουλήν παρχαρί νερό, κλεισκούμεν κακέ πίνω, κλεισκούμεν πουλήν κακέ πίνω. Σε πουλήν και έρχομαι, εγώ αγαπώ σε πουλήν και έρχομαι, εσύ παραμερίσμεν, εσύ πουλήν παραμερίσμεν. Το συλλέγω ψηκάμ καρδοπονείς, το συλλέγω ψηκάμ καρδοπονείς, συνταέλο κλενίξμεν, συνταέλο πολύ κλενίξμεν.
έλα τα βράδυ, για έλα τα βράδυ, για έλα τα καταβράδυ, για έλα τα βράδυ, για έλα τα βράδυ, έλα να σάντα μου με σε νήσεις γανίντα μερε, νήσεις γανίντα μερε, έλα να σάντα μου με σε νήσεις γανίντα μερε, νήσεις γανίνda mere. Paso shirima mela paso la lobo, ela paso la lobo, ela na paso shirima mela paso la lobo, ela paso la lobo, ela de renda e mata postrechne so gardobo, postrechne so gardobo, ela de renda e mata postrechne so gardobo, postrechne so gardobo. Με το μάτια τρώγνατε, με το μάτια τρώγνατε, άτε να ανебορούν, άτε να ανебορούν, με το μάτια τρώγνατε, με το μάτια τρώγνατε, άτε να ανебορούν, άτε να ανебορούν. Στο νερό, αλιγόν, θάλασσα στο νερό, αλιγόν, η κουτσί στο φίλεμα, η κουτσί στο φίλεμα, στον μπεκιάρι ιατρικών, στον μπεκιάρι ιατρικών, η κουτσί στο φίλεμα, η κουτσί στο φίλεμα, στον μπεκιάρι ιατρικών, στον μπεκιάρι ιατρικών. Άιτε σανί, ρουπάντσα έλουμε. Και σε αυτό το σημείο η εκπομπή μας έχει φτάσει στο τέλος της. Ήταν η Ποντιακή Αντίλαλη στο ράδιο Ακρίτες. Ο Παύλος Τριανταφυλλίδης επιμελήθηκε και παρουσίασε την εκπομπή που ακούσατε. Η Νένα Κασμένη ήταν στην τεχνική υποστήριξη. Να ευχαριστήσω πολύ τον Χρήστο τον Ακριτίδη που ήταν σήμερα εδώ μαζί μας. Παύλε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ ειλικρινά και μέσω της εκπομπής σου και του ράδιο Ακρίτες να στείλω με τις ευχές μας, δεν ξέρω πόσο τόπο μπορούν να πιάσουν, αλλά μέρες που είναι, ας προσπαθήσουμε να δώσουμε λίγη αισιοδοξία στον κόσμο, να έχει υγεία και να αντέξουμε αυτά που ήρθαν στο κεφάλι μας. Μάλιστα. Να ευχαριστήσω πολύ τον Γιάννη τον Σανίδη που ήταν σήμερα εδώ στην εκπομπή μας. Και εγώ ευχαριστώ κύριε Παύλο. Καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο. Να είναι όλοι καλά. Τον Χρήστο τον Παυλίδη, τον ακροατή μας από τη Γαλλία που πήγε τώρα στη Γερμανία. Να ευχαριστήσω και αυτό που ήταν σήμερα εδώ. Προσωρινά, αυτός μόνο... Ερωτικός μετανάστης. Να είσαι καλά, Παύλε μου. Να ευχαριστήσω και τον Δημήτρη, το γιο του φίλου μας του Χρήστου, του Αγριτίδη που ήταν σήμερα εδώ στην εκπομπή μας. Να ευχαριστήσουμε τον Κρήτη FM στην Αθήνα, το Χανιά FM στην Κρήτη, το ράδιο Γέφυρα Σίδνη στην Αυστραλία. Να ευχαριστήσω πολύ και όλους και όλες εσάς για τη συμμετοχή σας. Εμείς θα τα ξαναπούμε αύριο στις 4 το απόγευμα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά, να περνάτε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να προσέχετε και εσείς που ταξιδεύετε με τα αυτοκίνητά σας. Όχι στις μεγάλες ταχύτητες, όχι στο αλκοόλ,
Όχι στη χρήση κινητού. Ναι στην τήρηση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Γιατί όσο γκρίζο μου το κι άσχημο είναι αυτό το σκούρο χρώμα του δρόμου, είναι προτιμότερο από το κόκκινο. Για εσάς που μας ακούτε στην